Η μέρα δεν χωράει λίγη Ελλάδα ακόμα? Βέβαια. Λοιπόν, χωράει. Χωράει σίγουρα ένα τσαρούχι, το οποίο όμως μπορεί να έχει και σόλα γιατί μπορεί να γίνει τρεξίματος. Ναι. Χωράει σίγουρα αυγολέμονο. Χωράει σίγουρα το τραμ, χωράει σίγουρα το παραδοσιακό περίπτερο με τις εφημερίδες κρεμασμένες. Όλα αυτά λοιπόν τα συνδέει σύμβολα... όλα αυτά. Τώρα θα δεις. Ποιος μπορεί να τα συνδέσει όλα αυτά? Η Καρολίνα Ροβίθ είναι η απάντηση. Είναι μια γυναίκα, μια εικαστικός, η οποία ξεκίνησε στην αρχή με το marketing. Αυτή είναι η βασική της δουλειά, αυτό λέει και η ίδια. Και επειδή στα χρόνια της κρίσης βρέθηκε στο εξωτερικό, άκουγε όλα αυτά τα οποία έλεγαν οι του εξωτερικού για την Ελλάδα και έβαλε πείσμα της ότι όχι, δεν είναι αυτή η χώρα μου. Εγώ ξέρω άλλα πράγματα από την Ελλάδα και θέλω με τον τρόπο του marketing, που επίσης πολύ καλά ξέρω, να προσπαθήσω να προβάλλω τη χώρα μου με έναν πιο ωραίο τρόπο. Και τα κατάφερε. Τα έργα της είναι πάρα πολύ διάσημα. Σίγουρα κάπου τα έχετε δει και σίγουρα κάπου τα έχουμε πετύχει, ακόμη και αν δεν ξέρουμε ότι είναι της Καρολίνας. Είναι όμως πάρα πολύ χαρακτηριστικά. Σίγουρα κάπου τα έχουν δει οι τηλεθεατές και σίγουρα, μιας και παίζουμε και στο εξωτερικό με το Earth World, σίγουρα και στη Νέα Υόρκη μπορεί κάποιος να έχει περάσει έξω από διάσημες γκαλερί και να τα έχει δει τα έργα της, διότι έχουν εκτεθεί και στο εξωτερικό και στο Λος Άντζελες έκανε πρόσφατα μία έκθεση. Μπράβο, της αξίζει όμως. Μπράβο στην Καρολίνα, την ξέρουμε πάρα πολλά χρόνια, από τότε που ήταν κοτσάκι. Ναι, και σας στέλνει και χαιρετίσματα. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας στέλνει και χαιρετίσματα. Βρέθηκα λοιπόν στο υπέροχο εργαστηριό της. Πώς μπορεί να συνδέεται το μπλε ή μία τάκα του Πίτερ Οικονομίδη που την έχει εμπνεύσει, το γίνεται. Πώς λοιπόν όλα αυτά γίνονται, όλα μαζί γίνεται να συνδυαστούν. Η απάντηση είναι στο βίντεο και από την ίδια την Καρολίνα Ροβίθ. Μπράβο, φανταστικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και χαιρόμαστε που την ξαναβλέπουμε. Ναι. Οτιδήποτε κάνω, πρώτα δημιουργώ στο μυαλό μου μία ιδέα, ένα κόνσεπτ, κάποιο μήνυμα που θέλω να εκφράσω. Έχω κάνει και ένα βιβλίο, έχω κάνει και κάποια βίντεο, δηλαδή θα έλεγα ότι είμαι περισσότερο ένας καλλιτέχνης που κάνει 360 πράγματα γύρω από μια ιδέα. Μπορεί, ας πούμε, να μην υπήρχε φαγητό στο σπίτι όταν γίνανε και ο μπαμπάς μου τη δουλειά και να υπήρχαν παντού κρεμασμένα χαρτιά με μπογιές από τα χέρια μου. Κατέληξα στην καλή εποχή των περιοδικών και των media να αναπτύξω αυτή την πλευρά μου. Δούλευα πάρα πολύ στον χώρο του πώς μπορεί κάποιος να διαφημιστεί σε αυτά τα μέσα με δημιουργικό τρόπο. Και κάποια στιγμή τους δύο κόσμους, που ο ένας ήταν της διαφήμισης και του κόνσεπτ και ο άλλος ήταν του ζωγραφίζω και είμαι καλλιτέχνης, τους πάντρεψα, αλλά χρειάστηκε λίγο χρόνος για να βρω το σωστό τρόπο να το παντρέψω. Νομίζω ότι αυτό έγινε πια όταν ασχολήθηκα με αυτό το κόνσεπτ της Ελλάδας. Κοίταξε, ξεκίνησα αρκετά χρόνια πριν, ορμόμενη από ένα YouTube βίντεο που είδα, το οποίο έγινε viral, στο οποίο μίλαγε ο brand strategist, ο Πίτερ Οικονομίδης, και τότε, το 2012 νομίζω ήτανε, έλεγε για το πώς θα μπορούσε να κάνει ένα rebranding η Ελλάδα. Και έλεγε τότε με πολύ στόμφο, γίνεται, όλα γίνονται. Οπότε αυτό το γίνεται που είπε ο Πίτερ, εμένα με ενέπνευσε. Γίνεται. We got to take this then word and just get rid of it and stay with the γίνεται. Because γίνεται. Εγώ ζούσα στο εξωτερικό και όταν ερχόμουν στην Ελλάδα βίωνα σαν παρατηρητής όλο αυτό που περνούσαν οι Έλληνες. Και όλα αυτά μαζί με έκαναν να σκεφτώ πώς μπορώ ως καλλιτέχνης να κάνω κάποια έργα τα οποία να εμπνέουν, να βγάζουν κάτι θετικό. Σε ό,τι εστιάζεται ο νους, αυτό μεγενθύνεται. Άρχισα πολύ να σκεφτώ με την Ελλάδα και πώς μπορώ να κάνω αυτό και ερχόντουσαν και άλλες ιδέες και άλλες ιδέες. Από τον Πίτερ ξεκίνησαν όλα. Τότε δεν τον γνώριζα καν. Για μένα ήταν ένας θεός του marketing που έχει δουλέψει με τον Steve Jobs. Ούτε καν μπορούσα να φανταστώ ότι κάποτε θα γίνουμε φίλοι, ότι ο πίνακάς μου θα είναι στο σπίτι του και ότι το 2023 θα κάνω έκθεση στη Νέα Υόρκη και ο Πίτερ θα μιλήσει για μένα και θα πει ότι είμαι εγώ έμπνευση για εκείνον. Την καμπάνια το Think Different της Apple με τον Steve Jobs είναι μια καμπάνια την οποία την δούλεψε ο Πίτερ. Κάποια στιγμή ένας κοινός μας φίλος μου ζήτησε να του κάνω ένα δώρο για τα γενέθλιά του Πίτερ και του έφτιαξα ένα έργο το οποίο έχει το μήλο της Apple, αλλά είναι ελληνικό, έχει την ελληνική σημαία και από κάτω, αντί να λέει Think Different, λέει Think Greece.
και με νέον, λέει. Και εκθέσει στο εξωτερικό. Το όνειρο κάθε καλλιτέχνη είναι να μπορέσει να κάνει μια έκθεση στη Νέα Υόρκη, που είναι η Μητρόπολη της τέχνης. Είναι μεγάλη η ομογένεια, είναι οι Έλληνες της Νέας Υόρκης, οι οποίοι με συγκίνησαν πάρα πολύ. Μου έλεγαν ότι τους εμπνέω, ότι τα έργα μου τους αγγίζουν, ότι τους θυμίζουν την πατρίδα. Ανατριχιάζω τώρα που το λέω. Δηλαδή, ας πούμε, κάποια έργα που έχω στο Αυγολέμονο, τους θυμίζουν τη γιαγιά στο χωριό. Το Αυγολέμονο, το οποίο είναι ένα έργο μου από τα best seller και έχει μεγάλο αντίκτυπο στο εξωτερικό, στην ουσία είναι μια μετατροπή του έργου του Andy Warhol, του Campbell Soup. Οπότε, πολλά από τα έργα μου υπάρχουν έτσι στο πίσω μέρος του μυαλού ανθρώπων όταν τα βλέπουνε. Και ας μην είναι Έλληνες, απλά έχουν ένα ελληνικό twist, δηλαδή τα ελληνοποιώ κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή θυμάμαι χαρακτηριστικά όταν ήμασταν εκεί στην γκαλερί, σταμάταγαν Αμερικάνοι και έμπαιναν μέσα γιατί τους έκαναν εντύπωση τα έργα, δεν είχαν καμία σχέση με Ελλάδα. Ο Όλυμπος, όπως λέμε και η πιο ψηλή κορυφή της Ελλάδας, ήταν η πιο ψηλή κορυφή της δικής μου μέχρι τώρα καλλιτεχνικής σταδιοδρομίας. Έλεγα πώς μπορώ όλο αυτό που κάνω, αυτό το μήνυμα που θέλω να μεταφέρω προς τα έξω, να το κάνω να ακουστεί πιο δυνατά. Και λέω, μπορώ να το κάνω αυτό. Και ξαφνικά, όπως μου έρχονται πάντα ιδέες, μου ήρθε η εικόνα ότι ξέρεις κάτι, θα ανέβω στην κορυφή του Ολύμπου, που είναι η πιο υψηλή κορυφή της Ελλάδας, και θα κάνω εκεί ένα πίνακα. Έπαθα μέχρι και κρίση πανικού όταν ανέβηκα, γιατί ήμουν πολύ ψηλά, σκαρφαλώναμε. Δεν ξέρω, για έναν άνθρωπο καθημερινό που ζωγραφίζει, ξαφνικά να είναι στην κορυφή του Ολύμπου και να ζωγραφίζει τον πίνακα με την ελληνική σημαία της Ελλάδας, ακόμα δεν έχω συνέλθει από αυτό και δεν ξέρω τι άλλο μπορώ να κάνω για να το υπερβώ. Εσύ που ξέρεις τόσο καλά από marketing, θα σε διάλεγες να συνεργαστείτε πιο παλιά? Ναι, ναι. Υπάρχουν πολλοί νέοι άνθρωποι και εδώ στην Ελλάδα και που έχουν πάει στο εξωτερικό, που την αγαπάνε, δημιουργούν με την καρδιά τους πράγματα και είναι, πώς να το πω, φωτεινοί πρεσβευτές της χώρας μας προς τα έξω και είναι πολλοί. Νιώθω ότι αυτό το πράγμα θα ανθίζει όλο και περισσότερο.